Γιατί από εκεί που ήταν εκείνος ο κατηγορούμενος, ξαφνικά εκείνη είδε ότι τελικά δεν ήταν και τόσο ευχαριστημένος ή τόσο θύμα της. Και από εκεί και πέρα γύρισε η κουβέντα, άρχισαν να βλέπουν πώς έφτασαν εκεί, τι έκαναν, τι έγινε μέσα στη σχέση τους, τι ήταν το συμπόρο του γάμου τους, πού πήγε στραβά το πράγμα και τελικά αποφάσισαν να προσπαθήσουν μέσα από τη διαδικασία στην οποία βρισκόταν μαζί μου. Κυρία Κατάκη, πώς θα μπορούσε ένας άνθρωπος που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, ένα ζευγάρι, μια κυρία, μια νέα γυναίκα, ένα νέο παλικάρι που έχει παντρευτεί, που αισθάνεται ότι ένας άνθρωπος, εν πάση περιπτώσει, που μέσα σε μια διαπροσωπική σχέση δεν αισθάνεται πάρα πολύ καλά. Ποια θα λέγατε ότι είναι μια κομβική φράση με την οποία πρέπει να ξεκινήσει να σκέφτεται αυτό το θέμα? Γιατί είπαμε, ξεκινήσαμε την ελληνική οικογένεια και φτάσαμε στο ζευγάρι σε κρίση. Άρα λοιπόν, ξέρω ότι δεν σας είναι εύκολο, είστε επιστήμονας, έχετε γράψει αυτά τα βιβλία τα οποία θέλω να δείξω ξανά για εκείνους που ενδιαφέρονται. Το Μοβ υγρό. Πότε το γράψατε αυτό? Το ήταν το 1995 βγήκε. 1995. Το ήμερο φίδι του Θεού. Αυτό είναι το τελευταίο. Το τελευταίο σας. Και ενδιάμεσα ένα best seller. Όχι, αυτό δεν είναι το ενδιάμεσο, αυτό είναι το πιο παλιό. Αλλά περιέργως. Οι τρεις ταυτότητες ελληνικής οικογένειας είναι πριν από το. Αυτό που λέγαμε για τους τρεις υπηρώτες και αυτά. Είναι πριν το Μοβ. Αυτό πάει μαζί με αποκολουθεί από τότε που ξεκίνησε αυτό το κέντρο. Που ξεκινήσατε το κέντρο. Λοιπόν, ποια φράση θα ήταν μια κομβική φράση που θα βοηθούσε στο να μπορέσουμε Πολύ ωραία ερώτηση. Πολύ ωραία, να το σκεφτώ λίγο. Τι θα εννοείτε, τι θα ήταν να σας πω αυτά που εγώ λέω συνήθως μέσα σε τέτοιες διαδικασίες. Αν θες να βοηθήσεις τη διαδικασία ή τον άλλον ή τη σχέση, βοήθησε τον εαυτό σου. Βρες τον εαυτό σου ή ψάξε τον εαυτό σου, αναζήτησε, μάθε πράγματα για σένα, αναρωτήσου για σένα, αντί να βλέπεις το πρόβλημα και τη λύση απέναντι. Αυτό είναι που σίγουρα δεν βγαίνει. Είναι όταν κοιτάμε απέναντι και προσπαθούμε και βλέπουμε το πρόβλημα απέναντι και τη λύση απέναντι. Το πρόβλημα δεν είναι απέναντι, το πρόβλημα και η λύση είμαστε εμείς. Αυτό, να στρέψεις τον εαυτό, το φακό στον εαυτό σου. Ή να ανοίξεις τον ευρυγόνιο φακό, γιατί αυτό που κάνουμε συνήθως είναι να εστιάζουμε στο φαινόμενο το ποιο είναι και αυτό και να επικεντρωνόμαστε εκεί. Να μην βλέπουμε, με δυσκολευόμαστε, δεν έχουμε μάθει να το συνδέουμε αυτό με τα άλλα δεδομένα του πλαισίου μέσα στο οποίο συμβαίνει αυτό. Αν λοιπόν αυτό μία σχέση, αναρωτήσω λοιπόν τι σχέση έχει αυτό που βλέπεις απέναντι, ο θυμός του άλλου, η αδυναμία του άλλου, ή αυτό που εσύ βλέπεις ας πούμε σαν πρόβλημα. Ας πούμε όλες οι γυναίκες που ένα μεγάλο ποσοστό των γυναικών παραπονιούνται ότι οι άνδρες είναι απόντες. Ο άνδρας απόν, υπήρχε και μια σειρά όπως λέει στην τηλεόραση, ο απόν της γνωστής μας ένα σύριαλ. Το σύριαλ τώρα μου, εντάξει. Τέλος πάντων, πολλές γυναίκες δεν είναι και τυχαίο ότι οι άνδρες είναι απόντες. Ναι, οι άνδρες είναι απόντες. Οι άνδρες, εμείς τους βλέπουμε απόντες. Οι άνδρες είναι παρόντες με το δικό τους τρόπο. Το δικό τους τρόπο. Οι άνδρες ξέρουν να αγαπάνε από μακριά. Ήταν πάντοτε μακριά. Πήγαιναν, έφευγαν για να πάνε να φέρουν τα καλούδια, ό,τι χρειαζόμασταν, τέλος πάντων, τα προστοζήν, έφευγαν πάντοτε μακριά. Εμείς έχουμε μήτρα και στήθος, εμείς είμαστε κοντά. Εμείς ξέρουμε την αγάπη, την ξέρουμε μέσα στην επαφή την καθημερινή. Οι άνδρες έχουν άλλο βιολογικό υπόβαθρο και άλλο τρόπο να δίνουν την αγάπη τους. Οπότε τέτοιου είδους παρεξηγήσεις γίνονται πάρα πολύ στις σχέσεις. Οπότε να ρωτηθείς γιατί εγώ αισθάνομαι έτσι, αντί να κατηγορείς τον άλλον ότι είναι απόν. Μόλις γυρίσει το κεφάλι του άντρας ή δεν θυμεί τα γενέθλια, ή οι άντρες θυμούν τα γενέθλια, και αυτό εμείς το θεωρούμε έγκλημα, πώς το λέμε, Εσείς τι θα λέγατε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση ενός άνδρα που δεν θυμάται γενέθλια, που δεν θυμάται επετείους γάμου,
που δεν θυμάται γιορτές. Θα λέγατε να τα γράφουμε σε ένα χαρτί, ας πούμε, και να του τα δείχνουμε. Σήμερα να το θυμίζουμε. Να το θυμίζουμε. Ναι, γιατί πολλές φορές στείλουμε στίγμα, τώρα θα έρχεται η γενέθλιά μου και δεν θα τα θυμηθείς και μετά αρχίζει το. Άμα θες το θυμηθεί, πες το. Στο σήμερα ημέρα, έτσι πως είναι τα πράγματα, είναι να διεκδικείς αυτό που θέλεις. Αν θέλεις λοιπόν να περάσεις καλά στα γενέθλιά σου, μπορείς να πεις: εγώ στα γενέθλιά μου που είναι την άλλη εβδομάδα, θα ήθελα να κάνουμε αυτό και εκείνο, και νομίζω ότι ο σύντροφός σου θα ανταποκριθεί. Αν όμως το περιμένεις στη γωνία γιατί έχεις ήδη βγάλει το συμπέρασμα ότι δεν σε νοιάζεται και θέλεις να το επιβεβαιώσεις, θα το κάνεις αυτοπληρωμένη προφητεία χωρίς να το συνειδητοποιείς. Ναι. Θα ήθελα να κλείσουμε με κάτι που συχνά λέγεται και το έχω σκεφτεί και εγώ πολύ. Δηλαδή ότι συνήθως σχέσεις χαλούν και δεν μπορούν να προχωρήσουν και να είναι επικοινωνιακά καλές, γιατί έχουμε πάρα πολλές προσδοκίες από τον άλλον, οι οποίες συνήθως δεν αφορούν τον άλλον, αφορούν τον εαυτό μας. Δηλαδή πάρα πολλές γυναίκες λένε: θα φτιάξω τη ζωή μου αν γνωρίσω έναν καλό άντρα, έναν άντρα που να μπορώ να μιλάω μαζί του. Θα αρχίσω να βγαίνω όταν γνωρίσω. Θα σκεφτώ την υγεία μου, το σώμα μου, την εμφάνισή μου, όταν μπορέσω να είμαι σε μία σχέση. Και αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με το ότι χρησιμοποιείς τον άλλον σαν δούριο ύπο για να φτάσεις κάπου που τελικά μόνο σου επιλέγεις το που θα φτάσεις και πώς. Λέγαμε πριν ότι κουβαλάμε τον παραδοσιακό μας σε αυτό. Μην ξεχνάτε, όλα τα παραμύθια τελείωναν με την πριγκίπισσα που βρήκε τον πρίγκιπα. Ήρθε ένας προάλογο γιατί την πήρε και την έτρεχε. Ναι, αυτή καλά και εμείς καλύτερα. Τα κουβαλάμε αυτά. Μας τα είπε τη γιαγιά μας, αλλά είπε και αντίστοιχα και στους άνδρες κάποια πράγματα και μπερδευόμαστε. Τώρα σήμερα το ζευγάρι που μπορεί να τα καταφέρει καλύτερα είναι το ζευγάρι που και ο ένας και ο άλλος, προχωράει τη δική του προσωπική, κάνει τη δική του προσωπική πορεία, βρίσκει το δικό του δρόμο και παίρνει τον άλλον, τον βλέπει σαν σύντροφο να πάνε μαζί. Αυτή είναι η ισότιμη σχέση που δεν είναι τόσο δύσκολο να την κάνουμε, γιατί κουβαλάμε τα παλιά. Όσο καλύτερα είσαι με τον εαυτό σου, τόσο και όσο πιο αυτάρκης, με την έννοια όσο περισσότερες ανάγκες μπορείς να ικανοποιήσεις εσύ για σένα, τόσο καλύτερο θα είναι η σχέση. Όσο τον άλλο το φορτώνεις με τη δυστυχία σου και με τα διέξοδά σου, τόσο η σχέση θα δημιουργεί προβλήματα. Και εγώ τώρα θα κάνω το δικηγόρο του διαβόλου. Δεν θα σας αφήσω ακόμα λίγο, γιατί τώρα έχουμε νομίζω μπει στον πυρήνα του προβλήματος, στην ουσία. Λένε λοιπόν οι άνθρωποι: μα αν εγώ τα κάνω όλα μόνη μου, δεν λένε οι άνθρωποι, οι γυναίκες λένε, αν εγώ τα κάνω όλα μόνη μου, τότε τι θέλω τη σχέση. Δηλαδή, αν βρω τον εαυτό μου, είμαι πάρα πολύ καλά, τα φτιάξω όλα, σηκώσω αυτόν τον καθρέφτη που λέτε και εδώ και πω: α, αυτό είναι το πρόβλημα, ας το διορθώσω. Δηλαδή, το πάρω homework το πρόβλημα. Τότε τι θέλω τη σχέση. Κάθομαι και μόνη μου. Αυτό που έχω δει είναι όταν τα συναισθήματα ανάμεσα στο ζευγάρι είναι θετικά και δεν έχουν δημιουργηθεί μη και τέτοιου είδους αδιέξοδα. Στην καθημερινότητα συνεργάζονται οι άνθρωποι. Δηλαδή το ζευγάρι συνεργάζεται. Αυτό που το κάνει να μην συνεργάζονται είναι γιατί τα συναισθήματα από κάτω είναι αρνητικά. Ναι, δηλαδή, θέλω να πω, το να είσαι καλά με τον εαυτό σου δεν είναι να έχεις λύσει τα προβλήματα. Ποτέ δεν λύνουν τα προβλήματα. Πάντα θα έχουμε προβλήματα. Απλώς είσαι καλύτερα, λέτε. Είσαι καλά μέσα σου. Όσο πιο καλά είσαι μέσα σου και ξέρεις ποιος είσαι, ξέρεις ποια είσαι. Δηλαδή οι γυναίκες τώρα, ας πούμε, εμείς οι γυναίκες τι. Έχουμε φέρει τα πάνω κάτω, όντως τα καταφέρνουμε στον επαγγελματικό τομέα εξαιρετικά καλά. Τα καταφέρνουμε ως μητέρες, είμαστε πάρα πολύ καλές μητέρες, νοικοκυρές, σε όλους μας τους ρόλους τα καταφέρνουμε καλά. Δεν ξέρω όμως αν αυτό το έχουμε, παίρνουμε χαρά και ικανοποίηση από αυτό. Αν δηλαδή όλο αυτό μας έχει κάνει ευτυχέστερες, πιο ικανοποιημένες. Ναι. Μετά, επειδή τα κάνουμε καλά, μετά λέμε γιατί δεν με βοηθάς. Δηλαδή, αισθανόμαστε μετά, επειδή τα κάνουμε καλά, ο άλλος τα παίρνουμε όλα εμείς την ευθύνη επάνω και ο άλλος βολεύεται και δεν κάνει τίποτα. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν είναι ότι εμείς θέλουμε να τα κάνουμε όλα μόνοι μας, αλλά μπορούμε. Ότι είμαστε ικανές
και ότι το έχουμε καταφέρει πάρα πολύ καλά. Να το πω έτσι πιο επιγραμματικά. Οι γυναίκες έχουν ανακαλύψει τη δύναμή τους και οι άνδρες σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε είναι πολύ σημαντικό να έρθουν σε επαφή με τη δική τους την αίσθηση της αδυναμίας που πάντοτε έπρεπε να κρύβουν. Τέτοιου είδους ανατροπές είναι αυτές που δημιουργούνται αυτή τη στιγμή τη δυσκολία μέσα στην επικοινωνία. Και πρέπει να ακούσουμε κι εμείς ότι οι άνδρες βρίσκονται σε μια δύσκολη φάση αυτή τη στιγμή. Γιατί να μας κάνουν και εμάς τώρα που λέμε ότι τα καταφέρουμε όλα. Εκείνοι έχουν αυτό το ερώτημα. Λοιπόν, δεν σε κάνω τώρα αυτά, αφού τα καταφέρνεις όλα. Εγώ τι θέση έχω. Ούτως ή άλλως οι άνδρες ήταν πάντοτε λίγο εκτός για διάφορους άλλους παλιότερα λόγους, οικονομικούς και κοινωνικούς. Τώρα πάλι που τα έχουμε καταφέρει εμείς καλά, τι ρόλο έχει ο άντρας στη ζωή μας. Εκείνος αισθάνεται. Είχαμε κάνει μια εκπομπή στη τηλεόραση και ένα από τα επεισόδια που είχαμε, μάλλον από τα σενάρια, ήταν άνδρας αυτός ο ξένος. Ο άνδρας αισθάνεται ξένος μέσα στο σπίτι. Πάει να μπει στην κουζίνα, κοιτάει, πάει να κάνει και μια δουλειά, του λέει: όχι, εκεί δεν το έβαλες καλά εκεί πέρα. Γιατί πήρες αυτό το λάχανο, γιατί κοινώς το αυτό. Δεν είμαστε και εύκολοι και εμάς. Και εμείς δεν είναι εύκολο να του δώσουμε ρόλο, ούτε και εκείνος βέβαια να βρει τη θέση του μέσα στην οικογένεια. Αυτές οι αλλαγές. Κυρία Κατάκη, τα λέτε. Εγώ δεν είμαι. Σας μεταφέρω τα συγχαρητήρια τηλεθεατών και τηλεθεατριών που λένε ότι ακούν μια επιστήμονα, μια ψυχολόγο και ψυχοθεραπεύτρια να μιλάει με έναν τρόπο τόσο μέσα στη ζωή και άμεσο. Δεν είναι εύκολο πάντως, αλλά εγώ κρατώ. Αλλά εγώ θα σας πω. Συγγνώμη. Όχι, πείτε μου. Απλώς αυτό να πω είναι ότι γίνονται πάρα πολύ καλά πράγματα στις σχέσεις που επειδή είμαστε σε μια φάση αλλαγών και βιώνουμε πάρα πολλές μεγάλες δυσκολίες, δεν είναι εύκολο να δούμε και τα καλά τα οποία γίνονται. Δηλαδή οι άνδρες, ας πούμε, πάρουν τον άνδρα. Ο άνδρας έχει αλλάξει πάρα πολύ. Οι άνδρες αρχίζουν και διεκδικούν τη θέση τους μέσα στην οικογένεια. Με έναν καινούριο τρόπο. Με έναν καινούριο τρόπο. Δηλαδή έρχονται οι άνδρες και μας λένε αυτά που μας έλεγαν παλιά οι γυναίκες. Αρχίζουν να ενδιαφέρονται για τις σχέσεις περισσότερο και όλα αυτά. Λοιπόν, αλλά είμαστε σε μια μετάβαση. Σε μια μεταβατική περίοδο. Τα μπερδεμένα μάλλον μπερδεμένα και τα θετικά και τα αρνητικά. Εγώ κρατώ έτσι επιγραμματικά, γιατί πάντα μου αρέσει από κάθε συζήτηση να έχω την ουσία και για μένα και για τους τηλεθεατές και τις τηλεθεατές. Εξάλλου γι' αυτό το κάνουμε εδώ τη συζήτηση. Κρατώ αν θέλετε, τη λέξη αυτογνωσία. Έτσι, δηλαδή αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ κομβικό για να μπορέσουμε να είμαστε εμείς καλά, άρα και με τους άλλους καλά. Και κρατώ αυτό που είπατε, ότι όλα είναι τόσο μεταβατικά που και εμείς προσπαθούμε ως φύλλα πια, δηλαδή ως αρσενικό και θηλυκό, να βρούμε ξανά ισορροπίες, να βρούμε ανάγκες και ισορροπίες. Να τελειώσω κι εγώ με μία φράση λέγοντας ότι επειδή ακούμε τόσα πολλά αρνητικά πράγματα για τη χώρα μας αυτό τον καιρό, τα έχουμε κάνει χάλια εδώ, εκεί και όλοι μας σκεφτά και διεθνώς μας έχουμε και όλα αυτά έχουμε μια αρνητική εικόνα και αυτοεικόνα. Σε αυτά στα θέματα που αφορούν τις σχέσεις στην οικογένεια δεν είμαστε πίσω, μπροστά είμαστε. Πολύ ωραία. Αισιόδοξο και θετικό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Χάρις Κατάκη, πρόεδρο του Εργαστηρίου Διερεύνησης Ανθρώπινων Σχέσεων, ψυχολόγο και ψυχοθεραπεύτρια. Να είστε καλά και νομίζω ότι θα σας ξαναχρειαστούμε. Ευχαρίστω, θα ξανάρθω. Να είστε καλά, κύριε Κατάκη. Ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και η συνέχεια του Χίγου στο αμέσως μετά.